Η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η πάλι θα τη σπάσει. Βρεθήκαμε σήμερα εδώ στο Υπουργείο, διότι η κυβέρνηση, όπως και όλες οι κυβερνήσεις, παίρνουν κάθε φορά απόφαση να φέρουν πολλή νομοσχέδια που χτυπάνε μορφωτικά και εργασιακά δικαιώματα, συνήθως μέσα στις διακοπές. Είτε αυτές είναι του Πάσχα, είτε είναι του Χριστουγέννου, είτε είναι οι καλοκαιρινές διακοπές. Λοιπόν, και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούν να μας φυμώσουν. Τώρα, εν μέσω πανδημίας, προσπαθούν με κάθε τρόπο να περάσουν ένα πολυνομοσχέδιο για την παιδεία. Πέρα του ότι αυτό είναι ανήθικο, αυτό το διάστημα. Λοιπόν, εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι επειδή έχουν βάλει στόχο να μείνουμε στο σπίτι, εμείς δεν θα μπορέσουμε να αντιδράσουμε. Είναι γελασμένοι. Σε τέτοιες περιπτώσεις, ο καθένας μας παίρνει την ευθύνη των πράξεών. Τα σωματεία πήραν αποφάσεις να αντισταθούν και να αντιπαλέψουν αυτή την κατάσταση. Να μην τολμήσει η κυβέρνηση να φτάσει στο σημείο να φέρει αυτό το πολιτικό σχέδιο για ψήφιση. Θα μας βρουν απέναντι σε οποιασδήποτε συνθήκες και ανεπιτρέπεις. Εμείς κρατάμε όλα τα μέτρα ασφαλείας, προστασίας για την υγεία του λαού και τη δικιά μας, αλλά ταυτόχρονα έχουμε φωνή. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να αντισταθούμε, να φωνάξουμε και να διαμαρτυρηθούμε. Να το έχουν υπόψη. Τα σχέδιά τους δεν θα περάσουν. Θεωρούμε απαράδεκτο σε αυτές τις συνθήκες που απαγορεύεται επί της ουσίας συνδικαλιστική δράση, συνάρτηση σε συνθήκες εκκλεισμού, η κυβέρνηση να περάσει ένα απαράδεκτο νομοσχέδιο, το οποίο αποτελεί βαμβάρι τόσο για τους εκπαιδευτικούς, αλλά όσο και για τους χιλιάδες μαθητές όλη την Ελλάδα, οι οποίοι ολοκληρώνουν το διάστημα, κάνουν μεγάλες προσπάθειες σε σχέση με τράπεζα θεμάτων και το εθνικό απολυτήριο. Καλούμε την κυβέρνηση να το πάρει πίσω τώρα. Δεν πρόκειται να αφήσουμε αυτό το νομοσχέδιο να κατέβει σε διαβούλευση. Είμαστε σήμερα εδώ σωματεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας να διατρανώσουμε ενάντια στο κατάπτυστο νομοσχέδιο που θέλει να φέρει η κυβέρνηση, τη στιγμή που οι εκπαιδευτικοί δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό, να μορφώσουν τα παιδιά του ελληνικού λαού, να είναι δίπλα τους, να σταθούν τα παιδιά όρθια στα πόδια τους, χωρίς να μας έχει δώσει τα κατάλληλα μέσα το Υπουργείο Παιδείας, χωρίς να έχει κόψει για το κονδύλι για σύνδεση ίντερνετ σε όλα τα παιδιά, χωρίς να έχει δώσει τάμπλετ σε όλους τους μαθητές μας, και αυτή τη στιγμή είναι κατάπτυστο να φέρει το νομοσχέδιο. Είναι ανήθικο αυτή τη στιγμή με κλειστά σχολεία εν μέσω πανδημίας να φέρνει ένα τέτοιο νομοσχέδιο που βάλει τα μορφωτικά δικαιώματα των μαθητών αλλά και τα θεσμικά των εκπαιδευτικών. Ως Ομοσπονδία Γονέων Αττικής είμαστε εδώ διότι τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών μας δεν μπαίνουν σε καραντίνα. Διεκδικούμε μαζί με τους εκπαιδευτικούς ισότιμη πρόσβαση όλων των μαθητών στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Είμαστε ενάντια στην κατάθεση του εκπαιδευτικού νομοσχεδίου, το οποίο φέρνει αντιεκπαιδευτικές ρυθμίσεις και διατάξεις. Για το λόγο αυτό θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας να υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματα των παιδιών μας. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εν μέσω πανδημίας φέρνει ένα νέο νομοσχέδιο που κάνει το σχολείο μας ακόμα χειρότερο. Συνεχίζει την ίδια πολιτική που είχε και το προηγούμενο διάστημα που οι μαθητές κινητοποιούνταν. Απαιτούμε η κυβέρνηση, αντί να σχεδιάζει πώς θα κάνει το σχολείο μας ακόμα χειρότερο, να λύσει τα προβλήματα που υπάρχουν τώρα, να εξασφαλίσει σε όλους τους μαθητές τον απαιτούμενο εξοπλισμό για να γίνουν τα μαθήματα ομαλά και ισότιμα, να ανακοινώσει άμεσα την ημερομηνία των πανελλαδικών εξετάσεων και να ακυρώσει για φέτος τις ενδοσχολικές εξετάσεις λόγω των συνθήκων. Σας το ξαναλέμε, άμα τολμήσει η Υπουργός να φέρει το νομοσχέδιο, θα μας βρει απέναντί της.